Ο Γιούρης. Τι Κρήτη είναι. Το φάουλ του μάλλον το εκτελέσει μάλλον ο Γιούρη. Όχι γκούφι, δεν μπορεί. Σταύρο πέφτει. Ο Γιούρη, ο Κτίας μέσα το κουπιστά σου μάλλον. Και μάλλον και το 3-0. Είχα βάλει το ρίζο στοίχημα 3-0. Όχι ρε Νικολάκη. Ρε Νικολάκη. Ας το Γιούρη ρε Νικο. Ας το να φίλε. Είδες δεν τάσω. Τζιμί. Τι είδε τάσο. Ας το παιδί να βαρέσει με τσιγκόλ. Το τροφίλακο στον προμάχο είχε πολύ από την περιοχή του. Κάνει ένα έξυπνο. Εμείς Παπαδόπουλος δεν μπορεί. Πάντως έχει την μπάλα. Τι κάνει ρε παιδί. Πολύ ωραία. Άιντε τώρα. Ο Νάνος είναι το έχει μπάλα. Πολύ ωραία Νίκος ο Νάνος. Κάνει προσποίηση. Πολύ ωραία της περνάει. Πολύ ωραία παλιά κάνει στον Νικολάκη το Στόικο. Στο Κοσμά. Ο Κοσμά δίνει στο Ανά στον Νίκο τον Νάνο. Δίνει μια πολύ ωραία παραπαλιά στον Γιούρου. Δεν περνάει. Φορά στην μπάλα. Δίνει στο Κοσμά. Πολύ ωραία παλιά στο Κοσμά. Άντε Κοσμά. Πολύ ωραία ο Κοσμάς κατεβαίνει. Άντε. Όχι ρε. Ο Γιούρης. Όχι αγαπητοί μας αγνώτε. Πολύ ωραία προσπάθεια του Κοσμά. Και η μπάλα βγήκε out. Πολύ ωραία προσπάθεια του Λυκοστό μου έτσι για να κάνει 3-0. Είδες. Ωραία προσπάθεια. Ωραία προσπάθεια και η μπάλα βγήκε out. Καρνές. Στο Καρνίδι. Ο Καρνέης έχει την μπάλα, συγγνώμη. Πάμε λίγο πιο πέρα. Ελεύθερο του. Δώσου τώρα, άμα έμπαινε τον γκολ θα είχε λήξει. Ο Δημήτρης κερδίζει τη κεφαλιά και έκανε φάουλ υπέρ του Τάσο. Αν είπε αυτή την δικαιοφοριστική που αν έμπαινε. Έμπαινε αυτό και τελείωνε Μάκη, έτσι δεν είναι. Έτσι παίκτες πιάστε. Έρχεσαι εδώ. Το φάουλ του Μάκη εκτελέσει μάλλον τον προμάχων, σαν τα γεμίσματα είναι επικίνδυνα. Είναι τώρα, κάνε το 3-0 και παίζεις χωρίς να ξέρεις δεν είναι. Κάνε το 3-0 και τελείωσε. Έξω. Όχι ρε Νίκο. Η μπάλα είναι κόρεν, εδώ είμαστε επικίνδυνοι, σε αυτά εδώ είμαστε. Εκεί που το κάνουμε 3-0, βλέπεις τι γίνεται. Η μπάλα του Μάκη εκτελέσει μάλλον τον προμάχων του κόρεν. Κύριε Τζίμι Στυλέ. Κάνε το 3-0. Ναι. Κάνε το 3-0 ρε Τσίμι. Όχι. Ρε Πετράκη. Μπράβο το Κωστάκι, είπαμε. Μπράβο το Κωστάκι. Πολύ ωραία. Πάντα είναι. Ο Νικολάκης το έκοψε την μπάλα, βγάλει το σκέφτος. Άντε τώρα, την μπάλα την έχει ο Γιούρη. Άμα γίνει καθυστέρηση. Κερδίζει πάλι τον Νικολάκη στο Στόικο. Κουράστηκε βρε βγάλει τον Άγιο. Τζίμις τι λέει. Ο Τσίμις τι έγινε πήγε το μάτς. Θα κερδίσουμε λέει. Μαγί, πρέπει να βγει ο Γκούφι. Άγιο. Το φάουλ του μάλιστα εκτελέσει ο Πετράκης στο Τούλιο. Παίρνει και τα μέτρα φορά. Πολύ ωραίο φάουλ του Πετράκη. Ο Σάιτ έδωσε ο διατής. Ο Σάιτ είναι ο ίδιος. Ο μαλάκα. Στα στημένα ο Σάιτ ρε. Είναι δυνατόν. Τέλος πάντων. Έτσι, ναι. Η Πίκο σταμάτα. Το ελεύθερο τιμάνι το εκτελέσει ο τρομφύλακας των προμάχων. Παίρνει και τα μέτρα φορά. Να το λαδούτε, να το. Εγώ το καταλαβαίνω. Αλλά εδώ και τι γίνεται τώρα. Ο Δημητράκης Παπαδόπουλος πολύ ωραίο. Δώσ' την μπάλα. Μπράβο. Ρέση. Ας το καλό σε πια. Είδες δεν τάσο που δεν πήγαινε την μπάλα. Πολύ ωραία που στάει τσακώνει την μπάλα. Τρίπλα. Την μπάλα την έχει ο Μίσος Έρκος. Ήρθε. Πολύ ωραία παλιά στο Κοσμά. Ο Λάιτος σήκωσε offside. Δεν νομίζω δεν ήταν offside, έτσι. Νομίζω δεν ήταν offside. Ελεύθερο, φορμάει το λάθος. Παρσένε το. Μπράβο το Πετράκη, ο Νάνος είναι μπαλονίκος. Πολύ ωραία είναι ο Νάνος. Ο Νίκος έχει την μπάλα. Κάνει μια παλιά στον Νικολάκη το Στόικο. Ο Γιούρης κατεβαίνει, δώσ' το Κοσμά τώρα. Πολύ ωραία παλιά. Να το λάθος. Σε πάρει και να σε σηκώσει σκασμένη. Την μπάλα την έχει ο Ράς. Ο Ράς με ποιους είναι, συνέχισε. Πετράκης Τούλιος έχει την μπάλα, πολύ ωραία. Όχι.
Ωραία μπάμπι, τσούλια τα τώρα. Πάλι ο Κωστάκης, κοίτα τι κάνει ρε Τάσο. Μπράβο το Κωστάκη. Η μπάλα είναι κόρεν, πολύ ωραία που φτάνει ο Κωστάκης ακόμησε. Χάνουμε ευκαιρίες και τους βάλουμε στο παιχνίδι. Τέτοιες ευκαιρίες πρέπει να χάνονται. Κάνε μια αλλαγή τώρα ρε, τι περιμένεις τώρα. Και τώρα ετοιμάζει τις ευκαιρίες πάλι αυτός ο επικίνδυνος τόπος. Ο τραυματίας τρέχει το σκύλι. Θα περάσει και αυτό. 3-0 είναι το κοινάμε. Εκεί τι πάει. 3-0. Προχώρα κι άλλο και κάνω 3-0 ρε αγόρι μου. Επικίνδυνο φάουλ. Πολύ ωραία. Ο Βαγγέλης πολύ ωραίο. Κέρδισε ένα φάουλ. Πολύ ωραίο ο Βαγγέλης. Κέρδισε ένα φάουλ. Παίκτης στον 20ο με τρομφέο. Πες να σηκωθεί ρε, φύγει έξω. Άσο, πες σηκωθεί ρε. Πες να σηκωθεί ρε. Σταμάτα. Τι είναι αυτός ρε μαλάκα. Τι λέει ρε. Καινούργιος είναι γι' αυτό. Τρομφέο στον 20ο μου χτύπησε μάλλον. Και παλιός θα ήταν Πιάστε νερό ρε, γρήγορα. Το φάουλ. Η ομάδα μας παίζει πολύ καλά, έτσι. Δώσε και το Γιάννη. Αν ήταν 3-0 θα ήταν φύγει αυτό το κορπί εδώ. Δεν θα μέναν, οι κουκουνάρες δεν θα μέναν. Βάλουμε ρε. Κοίτα, συνέχιτε. Σταμάτα Παρασκευά! Στο χωριό σου να πας. Λοιπόν. Αγόρι μου τελείωσε το παιχνίδι. Ο Κωστό μου τραυματίστηκε μάλλον και μάλλον. Θα σε βάλει στην παράταση. Όπως θα μπει ο Γάτσος. Έτσι για τα πέναλτι. Ετοιμαζόμαστε για το τρίτο. Η ομάδα του Κωστό μάλλον θα δούμε γιατί ο Φύλακα έχει χτυπήσει. Πολύ δυνατό βλέπω Πετράκη. Τώρα κοίτα τι λάθος. Βλέπει πάνω το ελέγχο, το καταλαβαίνω το λάθος. Ο Νάνος. Πολύ ωραία προσπάθεια ο Νίκο. Αλλά τώρα αρχίσαμε να μας πιέζουν. Τι καρετάς. Αυτά ήταν να αρχίσαμε να πω. Πρέπει να γίνει αλλαγή. Ο Νικολάκη έχει κουράσει το παιδί. Να αρχίσαμε. Άντε τώρα. Να τα λάθη. Άντε. Δώσ' την μπάλα με μία τώρα. Με μία Γιάννη. Δώσ' την μπάλα. Κάτω λέξω τελειώνει. Η μπάλα την έχει... Η ομάδα του Λικοστόμου τώρα υπάρχει μια διαφωνία κακώς. Πολύ ωραίο ο Μίσος Σέρκος κόβει την μπάλα. Η ομάδα του Προμάχων κατεβαίνει, χτυπήθηκε, πολύ ωραίο ο Νάνος. Πάλι μπάλα σε αυτήν, ο Δημήτρης Σέρκος και την μπάλα μπερδευτήκαν και τα δόντια. Διώξτε την αύρα από εκεί. Πολύ ωραία που φτιάξει αυτός, διώχνει την μπάλα. Κουράστηκε ρε, κάτω ρε παιδιά, κουράστηκε ρε. Η ομάδα του Προμάχων και συνεχίζει, βλέπεις τώρα. Τα κουνάκια σήμερα. Δώστε την τώρα. Ο Νάνος πολύ ωραία δίνει την μπάλα. Δίνει μια παλιά ο Νίκος ο Νάνος. Κοίτα τα στο λάθος του. Όχι ρε Νικολάκη. Κουραστήκαν, κάνει μια αλλαγή ρε παιδιά. Ο Γιαννάκης παρεπίδης πολύ ωραία. Μπράβο Γιαννάκη. Όμορφα. Μπράβο, δικά μας είναι. Πολύ ωραίο ο Γιάννης παρεπίδης. Μπράβο το Γιάννη. Στο Νικολάκη το στόικο. Γκάλτονα που φτάνει, κουράστηκε, ψόφισε. Ψόφισε. Κάτω να ρε πες το ρομάκι και το βγάλει. Κουράστηκε. Ψόφισε. Θα το πρέπει να ηρεμήσουν μέσα. Να βγει ρε Φυσούλα, πώς δεν μπορεί. Κουράστηκε. Γιατί πώς τρέχει, δεν κουράστηκε ο Χριστάκης. Η ομάδα του Λικοστόμου έχει πέσει μάλλον. Και ήταν ο Νικολάκη. Άσε τώρα. Κάνε την αλλαγή και τελειώνει. Δώστε ένα Πετράκη. Μπράβο, πολύ ωραία Πετράκη κόβει την μπάλα. Πολύ ωραία Πετράκη δίνει την μπάλα. Να το λάθος. Το φτάει το κομμάτι. Μας πήραν το κέντρο. Μπράβο το Καρυπίδη. Πολύ ωραία. Αλλά ο διατής λέει offside είναι. Δεν νομίζω ότι είναι offside από εδώ. Κάναμε μια αντεπίδηση πάλι καλή ο αντεπίδης, αλλά η μπάλα βγήκε offside.
Μπράβο το Κωστάκι. Είπαμε, δεν... Έλα ρε Μίτσο. Τα πόδια τα παίρνει. Πολύ ωραία ο Νικολάκης. Όχι ρε παιδιά, τέτοια λάδι στις τρίπλες. Η πάρα την έχει ομάδα των προμάχων. Μπράβο Μίτσο. Ας το καλό στις τρίπλες και τρίπλες πια. Τρίπλες. Δεν μοιράζουν, ναι, τώρα τελευταία δεν μοιράζουν. Δεν μοιράζουν ρε Τάσο. Όπα. Τι έκανε. Αυτά είναι μοιραία λάθη. Θα βάλουμε ένα γκολ τώρα. Τι είναι αυτά οι τρίπλες τώρα. Ναι. Με μία η μπάλα, τι είναι αυτά. Η ομάδα των προμάχων ετοιμάζει να εκτελέσει η φάουλ. Σε καλή θέση, έτσι δεν είναι Τάσο. Μα παίζουμε καλύτερα, έτσι δεν είναι. Τώρα δεν είναι. Θα τους βάλει στο παιχνίδι να βάλουν ένα γκολ. Πώς για. Εκεί που πρέπει να είναι 4 τόσο, πάμε την γκολ. Όχι, σαν παλιά θα κάνει στο ψηλό. Η ομάδα των προμάχων ετοιμάζει το φάουλ. Και η μπάλα είναι απευθείας out. Άντε τώρα. Τι το σπέζει τώρα. Η ομάδα των προμάχων κάνει μια αλλαγή. Ο Μπόης ο Πέτρος, ο παλιός παίκτης. Ο Πετρόπουλος ο Δημήτρης, παλιός παίκτης της Μαύρης Πιέλας εδώ. Το ελεύθερο του Μάρκου τελέσει ο Πετράκης που και αυτός με τον αλλαγή της ομάδας, συγγνώμη, συζητάμε, αλλαγή της ομάδας του προμάχων έκανε αλλαγή. Το Πετράκης ο φίλος ετοιμάζει να εκτελέσει το βολέ, δυνατό βολέ, παίρνει και τα μέτρα φορά και η μπάλα περνάει out, δεν πειράζει. Αν 3-0 και τώρα. Τι περιμένεις για να κάνεις τώρα. Χάσαμε κυρίως. Χάσαμε για. Ο άλλος ο Γιούρι μόνος του μπορούσε να μπει με την μπάλα. Με την μπάλα στα δίκτυα μπορούσε να μπει. Κοίτα μας πήραν το κέντρο, κοίτα εδώ. Άγιε τώρα. Να τα, το νούμερο 3 του προμάχου. Να κάνει παλιά. Ευτυχώς η μπάλα είναι κόρη που θα έχει Τούλιο. Ρε κάντε μια άλλα, καταλαβαίνετε, θέλω να πω μέχρι στο πάγκο. Καλά, γιατί δεν γίνεται αλλαγή, δεν μπορώ να καταλάβω τώρα. Στα ρεμάκια δεν μπορεί ο Νικολάκης. Να μου το μονότρεμα του Space θα του βάλει στο παιχνίδι, ξέρεις τι είναι, αμαρτία, είναι το Θεό. Το κόρη ετοιμάζει να εκτελέσει πάλι ο Κόλιας, που είναι ο πιο δραστικός. Ο Αγγέλης Κουτσένη τώρα στο βάρος. Μόνο είναι αμαρτία, αυτό θέλω. Η κουτάνα η μπάλα μοιάζει να μας κάνει το χαρτίρι μια φορά. Εκτελεί το κόρνερ, out, απευθείας out. Αυτό είναι ευχάριστο την ομάδα μας. Το ελεύθερο ετοιμάζει να εκτελέσει ο Κωστάκης του Τσακόντσης. Παίρνει αρκετά μέτρα φορά, σιγά πλημί. Δυνατό βολέα από το Κωστάκη. Και η μπάλα περνάει out, βγάζει out απευθείας. Η μπάλα την έχει ο παίκτης των προμάχων. Ο Μπάμπης κόβει την μπάλα και η μπάλα είναι υπέρ της ομάδας. Τι λέει, ο διατής άλλο, Λάιτσμαν άλλο. Η ομάδα είναι, το πλάγιο είναι υπέρ της ομάδας των προμάχων. Αλλαγή. Το πλάγιο του Μάρκο Τσελέσου Πετράκης ο Τούλιος. Παίρνει αρκετά μέτρα φορά να το εκτελέσει. Πολύ ωραία. Η μπάλα είναι πλάγιο υπέρ της ομάδας των Ολυκοστών. Τι κάνει ρε ο διατής, τι δίνει τώρα, άλλα δίνει, άλλα κάνει. Άλλο λέει ο Λάιτσμαν, άλλο διατής, τέλος πάντων. Και αυτοί τα χάσαν πια, χεστήκαν πάνω τους. Η μπάλα του την έχει παίξει στον προμάχο, τρέχει ο Νικολάκης ο άλλος, πολύ ωραία μαρκάρι, τη δίνει στο Κοσμά. Πολύ ωραία. Πολύ ωραίο γκολ. Η ομάδα του Λυκοστόμου 3-0. Πολύ ωραίο γκολ. Μπράβο Νίκο! Νάνο κάτι συμβαίνει, πάνε! Αλλαγή, κάτι έχει ο Νάνος, αλλαγή θέλει να. Πολύ ωραίο Νικολάκης ο Νάνος. Κράμπα είπατε, κράμπα.
Το μάτς έγινε 3-1. Ο Νάνος είναι βελτιός. Α, ναι ρε, ο Κοσμάς είναι. Ας τον βγάλει, φτάνει, ας τον βγάλει. Σάκη, ας τον βγάλει το Κοσμά, χτυπήθηκε. 3-0 κουμπάρε. 3-0. Πολύ ωραίο το μάτσο του Δήμου Ακροατέ. Ο πρόεδρε βάλαμε στοίχημα 3-0. Να τα ξέρεις. Το παιχνίδι είναι 3-0 υπέρ της ομάδας του Λουκοσφάμου του Δήμου Ακροατέ. Το πολύ ωραίο γκολ, έτσι Τάσο. Οι φίλοι οι μήκοι που παίρνουν σιγά σιγά. Ο κύριος Παπακάς μετά για καφέ θα έρθει μάλλον. Ο Νάνος θα βάλει. Κοσμάς. Η ομάδα του Λουκοσφάμου επίσης πάλι με τον Νικολάκη τον Νάνο. Πολύ ωραία προσπάθεια ο Νάνος. Δίνει στον Νικολάκη. Ενώ δεν ήταν offside τώρα για τους Ακροατέ. Η μπάλα δεν ήταν offside, το έδωσε ο διαιτητής. Η μπάλα δεν ήταν offside. Η ομάδα του Βρωμάου κατεβαίνει με το κόλλια και η μπάλα περνάει πλάι out. Μπράβο το Κωστάκι. Κι άλλες δύο έχει. Τελευταίο συγκρίνω. Ο Πετράκης ήταν όλη η ομάδα, αλλά μιλάμε και συγχαρητήρια και στο Κοσμά και στον Νόνα με την περιπέτεια που έγιναν. Συγχαρητήρια. Μην το βάζεις στο Χριστάκι, ρε. Κύριε. Αλλαγή το Πασμάρα, άντε σηκώστε κάτω. Τζούλιος. Πολύ καλά, έλα να μην παίξει το παιδί χτυπημένο ρε Σάκη. Σάκη, ας μην πει 3-0 ο Σάκης. Πολύ ωραίο ο Νάνος στην μπάλα. Μπράβο τον Νίκο, μπερδεύτηκε. Ακούστε. Τον μπάλα, μπράβο το είδες ο Κωστάκη. Διώξε Δημητράκη, μπροστά. Μπράβο Δημήτρη Αγώνα, μπράβο. Μπράβο, μπράβο! Άλλη μία έχει. Εγώ το είπα στον πρόεδρο ότι το παιχνίδι θα τελειώσει 3-0, με πιστεύεις? Θα το ρωτήσεις τον ίδιο, 3-0 τον είπα. Πολύ ωραία το Δημητράκη την μπάλα. Η ομάδα των Προμάχων κατεβαίνει στην αντεπίδεση. Βγαίνει ο Βαγγέλης Τρομφύλακας και μποκάρει. Δεν μποκάρει την μπάλα, κάνει τα γελάκια του. Τώρα θα πιάσει την μπάλα μάλλον. Στο δεύτερο και μάλλον και πενέσει ο Βαγγέλης Τρομφύλακας. Να το λάθος. Ο Μπάντος την μπάλα. Η ομάδα των Προμάχων το καρυπίδι.